Οπότε, καλώς ήρθατε στο δεύτερο επεισόδιο αυτής της σειράς που απλά μαγειρεύουμε και σήμερα θα μαγειρέψουμε αυγό. ένα φαγητό που όλοι ξέρουμε, όλοι γνωρίζουμε, αλλά μπορεί να μην το γνωρίζει τόσο καλά. Οπότε θα κάνουμε αυγό based, δηλαδή που έχει από πάνω το άσπρο του γύρω από τον κρόκο, και αυγό κανονικό, αυτό που ξέρει να κάνει μέχρι και 5χρονο. Αλλά θα το κάνουμε τελείω. Θα προσπαθήσουμε τουλάχιστον να τρώγεται. Και τα υπόλοιπα θα τα βρούμε στην πορεία. Ξεκινάμε με κενό άδειο τηγάνι, ανοίγουμε, να ανάψει λίγο, να ζεσταθεί. Έχει ήδη ζεσταθεί το μάτι επειδή μπορεί να έκανα μια μικρή αποτυχία στο πρώτο αυγό επειδή μίλουσα στην κάμερα. Πάμε για το δεύτερο. Δεύτερη και φαρμακερή, λέγανε όλοι. Το περιμένουμε να ζεσταθεί, ταυτόχρονα βάζουμε και λίγο βούτυράκι. Έχει ήδη λίγο βούτυρο. Πάει μπάλα στο Χαρίτο, πέφτει ο Χαρίτος κάτω, ο Χαρίτος τι κάνει εκεί, δίνει πέναλτι. Εν τω μεταξύ, ήμουν σίγουρος ότι θα χτυπήσω αυτή τη μαλακία από το προηγούμενο βιντεάκι. Στο προηγούμενο βιντεάκι δεν χτύπησα και χτύπησα τώρα, οπότε είναι λίγο άτυχο. Επίσης είχε ένα πρόβλημα ο ήχος στο προηγούμενο βιντεάκι. Δεν ακούγονταν τόσο καλά το βίντεο. Σε αυτό ελπίζω να ακουστεί καλύτερα. Θα ξεκινήσω με το απλό αυγό αν είναι, στο οποίο βάζουμε δυνατή φωτιά όμως, καλή φωτιά στο τέρμα και λιώνουμε βούτυρο. Ωραία. Όπως βλέπετε εδώ πέρα έχει λιώσει το βουτυράκι μας. Αφού έχουμε αφήσει το τηγάνι μας να ζεσταθεί μόνο του σε τέρμα φωτιά, σε δυνατή φωτιά, βάζουμε βούτυρο, λιώνει το βούτυρο απευθείας και ρίχνουμε μέσα αλάτι. Χαμηλώνουμε τη φωτιά στο μισό τη χαμηλώνουμε και προσθέτουμε και ελάχιστο πιπέρι. Το πιπέρι το οποίο δεν αποτυχάνει ποτέ να μας κάνει τις συνταγές μας πιο ωραίες. Ρίχνουμε το πιπέρι και το αλάτι στο κενό βούτυρο, στο άδειο βούτυρο. Το σπάμε στη γωνία και προσπαθούμε να το ρίξουμε από πολύ κοντά, από όσο πιο κοντά γίνεται, και να το ρίξουμε ευθυγραμμισμένα για να βγει ομοιόμορφο. Προσπαθήστε να ευθυγραμμίσετε το αυγό κουνώντας το τηγάνι σας. Τώρα τι κάνουμε? Ανεβάζουμε τη φωτιά ελάχιστα, ένα τσικ. Δηλαδή το είχαμε στο μισό, πάτε το ένα κλικ πάνω το μισό και ταυτόχρονα κουνάμε το τηγάνι μας με αυτόν τον τρόπο απαλά για να μην κολλήσει το αυγό. Το ίδιο κάναμε και με το βούτυρο, γι' αυτό βάλαμε βούτυρο για να μην κολλήσει το αυγό. Όσο συμβαίνει αυτό και σιγά σιγά ψήνεται, θα ρίξουμε πάνω, εμένα μου αρέσει, το προτιμώ, λίγα flakes από καυτερό. Παίρνουμε το δάχτυλο και πασπαλίζουμε πολύ απαλά. Το έχω βάλει και στη γωνία το τέτοιο, να το. Φαίνεται. Όπα, μάλλον το είδατε αυτό που είναι. Τέλος, ναι, δεν φαίνεται λίγο, ξέρω εγώ. Ταυτόχρονα το κουνάω και να μην κολλήσει, ξαναλέμε. Και τώρα που έχει γίνει, κατεβάζω ξανά τη φωτιά. Σχεδόν στο τίποτα, σχεδόν στο καθόλου. Δηλαδή ίσα να καίει το τηγάνι. Δηλαδή λιγότερο από το μισό. Παίρνω ένα κουταλάκι όπως έκανα και με την μπριζόλα μου και προσπαθώ, γιατί κουνιέται και το αυγό μου συνέχεια, να πάρω λίγο από το βουτυράκι που βάλαμε και να κάνω λίγο μπάνιο για λίγα λεπτά το αυγό μου. Άρα ξαναλέω, δεν υπάρχουν λεπτά, σωστά ή λάθος, το βλέπετε μόνοι σας. Πρέπει δηλαδή να είστε πολύ ανεγκέφαλοι. Το έχουμε ετοιμάσει το αυγό μας, το βγάζουμε και πολύ απλά, ούτε μαλακίες από εδώ, από εδώ, οπότε απλά κάνεις ένα μπαμ και βάζεις από πάνω το βουτυράκι, στάζει λίγο έτσι το βούτυρο από πάνω, δεν ξέρω αν φαίνεται ομοιόμορφο, αλλά είναι. Θα το δείξω και μετά από κοντά και από πάνω πως έχει βγει, αλλά το παρατηρείτε. Τώρα είναι ένα πολύ καλό αυγό, πολύ γρήγορο, μου πήρε 1 λεπτό να το κάνω, 1 λεπτό πήρε να το κάνω. Πότε θα πειραματιστούμε? Αν μου βγει μάπα, μου βγει και μάπα. Βρήκα τη σειρά θα κάνω. Βρήκα την επόμενη μας σειρά, μάγκες. Αυτό είναι το ξεκίνημα, ας πούμε, το οποίο το κάνουμε στην άλλη τη σειρά μας, θα το βρούμε στην πορεία. Είναι το ξεκίνημα και είναι με το πολύ αγαπημένο μας αυγό και κάνοντας ένα based egg. Γιατί πρώτη φορά κάνω based egg.
Ελπίζουμε να μην βγει μάπα. Ξαναβάζουμε τη φωτιά στο τέρμα όπως είχαμε πει. Ξανά τα ίδια, ξαναρίχνουμε και άλλο βουτυράκι γιατί το ρίξαμε το προηγούμενο, σας είπα, στο προηγούμενο αυτό. Οπότε, εντάξει, είδατε τι κανάλι μπήκατε. 2 συνταγές σε ένα βίντεο. Τι παραπάνω θέλετε δηλαδή. Τα ίδια βήματα είναι ίδια τα βήματα. Χαμπρώνουμε φωτιά στο ένα, θα το βάλω εγώ. Το βάζετε και στο 1,5 αν θέλετε. Δεν παίζει πολύ μεγάλο ρόλο. Θα το δείτε το πότε θα γίνει. Ξαναλέω, δεν έχει λεπτά. Αλλά για safe το πάμε σε τόσο. Και ξαναρίχνουμε το αυγό όπως το ρίξαμε και πριν. Για να κάνεις base steak υπάρχουν 2 τρόποι. Ένας τρόπος είναι αυτός που θα κάνω τώρα, ο οποίος είναι πολύ περίεργος και δεν τον κάνουν πολύ. Και όλος είναι να βάλεις ένα καπάκι από πάνω, νερό και να το κλείσεις. Να βάλεις νερό, καπάκι, λίγο νερό, τύπου 2 κουταλιές σούπα, 3 κουταλιές σούπας νερό, να το κλείσεις και θα γίνει αυτομάτως έτσι το αυγό. Θα το κάνουμε και έτσι αν θέλετε, αλλά πρώτα θα δοκιμάσουμε να το κάνουμε με τον όχι τόσο famous τρόπο και πιο παράδοξο. Για το λόγο ότι αν βγει λάθος, το αυγό μπορεί να καταλήξει στον τοίχο μου, είτε εγώ να πάω στον κάπου τα 3 του βαθμού. Δεν θέλω να σε πιέσω. Εντάξει, δεν θα σε πιέσω. Με το πάσο σου. Εντάξει, δεν χρειάζεται να βιαζόμαστε. Νομίζω είναι έτοιμο. Πάλι θα ξαναδείτε ότι όταν είναι έτοιμο θα είναι κάτασπρο και θα έχει πάνω κίτρινο κρόκο. Όταν είναι δηλαδή έτσι, αυτό κουνήσουμε και λίγο. Βέβαια το κουνάω. Ωραία, πρέπει να το γυρίσουμε τώρα. Να κάνουμε μαστεριλίκι. Κάτσε. Χαμώ το σπίτι μου. Το έκανα. Πάμε η Ελλάδα, πρωταθλήτρια Ευρώπης! Στον 7ο ουρανό όλοι αδέρφια! Στον 7ο ουρανό! Το αφήνουμε και μετράμε 10 δευτερόλεπτα μετράμε. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Αδειάζουμε στο πιάτο να δούμε πώς θα βγει. Δεν ξέρω, δεν το έχω δει ακόμα. Γιατί δεν το έχω γυρίσει, αυτό δεν το έχω δει ακόμα. Πρέπει να το γυρίσουμε. Να δούμε πώς βγήκε. Οκ, ακούστε. Δεν είναι αποτυχία. Αυτό είναι το σίγουρο, δεν είναι αποτυχία. Εντάξει, τώρα μου χάλασε πριν το δείξω στην κάμερα. Θα σας το δείξω πώς βγήκε. Δεν είναι αποτυχία. Είναι αυτό που θέλαμε πάνω κάτω. Οκ, το βλέπετε. Δεν φαίνεται σαν να έχει σπάσει το πέρα κρόκος, αλλά δεν έχει σπάσει. Το μέσα το κίτρινο είναι σε άσπρο. Που σημαίνει ότι πέτυχε αυτό που θέλαμε. Αυτό που θέλαμε ήταν να το κάνουμε το μέσα του να καλυφθεί από το έξω του. Δεν ξέρω αν καταλαβαίνετε τι λέω. Ωραία, πάμε και για το τρίτο μας τώρα. Το οποίο ξαναλέω είναι πάλι το ίδιο base steak, απλά με διαφορετικό τρόπο από το να το κάνεις έτσι και να το γυρνάς. Πιο εύκολος, υποθετικά. Κατσίκι, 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 κατσίκι. Ωραία, κατσίκι. Έχουμε το αυγό ξανά, τα ίδια τα steps. Βούτυρο, αυγό, το αφήνουμε να γίνει. Και θα περιμένουμε λίγο λεπτά μέχρι να ψηθεί πρώτα το αυγό μας. Όλοι subscribe, αλλιώς θα σας βουτυρώσω. Λογικά αυτό δεν έχω φίλους. Θα σας δείξω πόσο περίπου θα βάλω. Βάζω περίπου, δεν ξέρω αν φαίνεται. Θα το δείτε στο μάτι, δεν φαίνεται, τέλος πάντων. Θα το δείτε με το μάτι, εντάξει, θα ξέρετε πότε είναι. Πότε έχετε πάρει αρκετό. Ρίχνετε το νερό σας, ωραία τόσο, και κλείνετε. Και αφήνετε τώρα τους υδρατμούς, τη φυσική και γενικά τα πάντα να κάνουν τη δουλειά τους. Σιγά σιγά τώρα οι υδρατμοί θα πάνε πάνω από το αυγό, από το νερό και θα κλείσουν, το σκεπάσουν με κάποιο τρόπο, δεν ξέρω. Και αυτό πρώτη φορά το κάνω. Και αυτόν τον τρόπο πρώτη φορά το κάνω. Δεν το έχω ξανακάνει, οπότε ξαναλέω είναι η αρχή μιας νέας σειράς υποθετικά αυτό. Αν και ξαναλέω, δεν το βλέπω. Να ανάψω λίγο τη φωτιά παραπάνω, το πάω στο 3. Το πήγα στο τέρμα. Έχει γίνει ρε μαλακά, αλλά εντάξει καλά είναι. Έχει ασπρίσει. Έχει αποκτήσει δικαιώματα το αυγό. Μαλάκα έχει βγάλει μια φουσκάλα. Γάμο τους, κάτσε, έχει βγάλει φουσκάλα ρε μαλάκα, κάτσε τον μπούτσο. Πάμε στο γυαλό μαλάκα. Γιατί έχει βγάλει 2 φουσκάλες. Μπρο, παθαίνει κάτι, κάτσε. Έτοιμο είναι νομίζω. Ναι, έτοιμο είναι. Κλείνω τη φωτιά.
φωτιά. Γάμο θα το κάνω πάλι. Δεν θα το ξανακάνω με τις πατώσεις μου. Αλλά στο επόμενο deck το έκανα, δεν μ' άρεσε. Άντε, γύρισε, ωραία. Θα το δείτε πως έχει βγει. Αν και. Οπότε τα αυγά έχουν βγει κάπως έτσι. Κάτι το κάποιες edit. Εσύ πόσο αυτιστικός είσαι? Ο αυτισμός όχι μόνο δεν είναι το τέλος του κόσμου, αλλά μπορεί. Μαλακίες. Δεν ξέρετε τι ακραία μπινιά έπαιξα για να βάλω το κινητό μου εκεί πάνω. Πραγματικά πρέπει να σας το δείξω μετά. Αλλά τώρα ας δοκιμάσουμε τα τέλεια μου αυγά. Το βγήκε πολύ ωραίο. Έχω να πω, μου άρεσε πάρα πολύ. Καταρχάς, δείτε εδώ, μόλις κοπεί τι ζουμάκι θα βγάλει. Το κόβουμε. Δεν έβαλα οπότε εντάξει, το δοκίμασα, το βάζω ένα. Έχω κάνει και καλύτερα αυγά πραγματικά, αλλά φταίνε πολλοί παράγοντες. Γιατί είχα φυσικά τόση ώρα έξω. Άλλες φορές το έχω κάνει με ακριβώς τον ίδιο τρόπο, βγαίνει πολύ ωραίο. Σας το συνιστώ πάρα πολύ. Θες να πάρω. Ναι, απλά έχει κρυώσει λίγο. Είναι ένα τίμιο 6 στα 10. Εντάξει. Είναι το αυγό το δεύτερο που κάναμε, το οποίο είναι το based, αλλά με τον άλλον τον παράδοξο τρόπο. Κάτσε. Ο τρόπο, όπως βλέπετε, ανοίγει και έχει και μέσα και άσπρο, το οποίο είναι λιώνει κιόλας αυτό το άσπρο. Το δείτε. Πρέπει να σηκωθώ και να χειροκροτήσω τον εαυτό μου που το έκανα πρώτη φορά. Ναι, φορά. Το έκανα μπορεί λάθος. Πείτε μου στα σχόλια. Αν και δεν ήταν λάθος, το κόλπο ήταν σωστό. Απλά δεν έχω συνηθίσει να κάνω αυτό εδώ πέρα. Αλλά δεν βγήκε πολύ ωραίο. Αν και μπορούσε φυσικά καλύτερα. Και τελευταίο, το τρίτο μας αυγό, το οποίο είναι με τον άλλο τον τρόπο, το οποίο έχει βγει πολύ στεγνό μέσα. Το περίμενα αυτό, γιατί όταν βάζεις ένα αυγό σε τέτοια θερμοκρασία δεν μπορείς να περιμένεις να λιώνει. Είναι ένα μέτριο προς κακό αυγό. Σας συνιστώ με διαφορά από τα τρία να κάνετε αυτό. Είναι το πιο δύσκολο, αλλά και ταυτόχρονα το πιο ωραίο. Αν εξασκήσετε την κίνηση με το χέρι σας και μπορείτε να το κάνετε χωρίς να το διαλύσετε εισαγωγικά, θα βγει ακραία ωραίο. Βγαίνει πάρα πολύ νόστιμο. Αυτό εντάξει, είναι απλό αυγό, το κάνει και 5 χρόνια το κάνει. Εντάξει. Αν δεν το μπορείτε να το κάνετε, ξαναλέω. Είστε για το μπούτο. Αυτά από μένα για σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσαν τα αυγά μου. Και σαν like share. Και θα πούμε σε ένα επόμενο βιντεάκι.